κολλήσει εντός εισαγωγικών το χρώμα πάνω στο ξύλο, βάζουμε μέσα στο κερί και λίγο ρητίνη. Εγώ εν προκειμένου βάζω μαστίχα χείου. Αρκετά δύσκολη τεχνική, θέλει πολλή ταχύτητα, πολλές επαναλήψεις. Αν θέλουμε να κάνουμε δηλαδή το ίδιο χρώμα σε μεγάλη επιφάνεια, θέλει να κάνουμε το χρώμα πάρα πολλές φορές, γιατί καίγεται το χρώμα, οπότε το κάνουμε σε πολύ μικρές ποσότητες, όπως βλέπετε και στο βίντεο. Άρχισα αυτή την εικόνα από το φωτοστέφανο και μετά το φόντο για να αρχίσω πάλι να συνηθίζω την ταχύτητα αυτής της τεχνικής. Έχω αρκετά χρόνια να την κάνω, η αλήθεια είναι. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με την πρόοδο αυτής της εικόνας, οπότε αν το βρίσκετε ενδιαφέρον μπορείτε να κάνετε like και follow και θα δείτε και τα επόμενα, το πώς γίνεται το πρόσωπο και όλα.